Έλα, τι κάνεις? Όχι, ούτε ένα. Είμαι με τα άξ. Ρε, αφήστε με να ζήσω. Φωνάζεις, θα θυμώσω. Δεν μπορώ τώρα, φτιάχνω μια γρήγορη τη ζωή μου. Πήραμε το boss, Οκ. Κάτσε, παίρνω αυτά για να φάω, για να μου φτιάξει μια η ζωή. Οκ, εντάξει. Πού είσαι? Πού? Α! Ωραία. Όποιος τα θέλει αυτά να τα πάρει. Δήμητρα, πάρτα, θα σου φτιάξουνε τη ζωή. Ενώ το πάνω, το μπλε τη ζωή. Το heal, ξέρεις. Πού? Πού είναι το αμάξι? Παιδιά, επειδή έχω καιρό να παίξω και αυτό είναι καινούριο update. Άμα γίνω περιμένετε με. Άμα γίνω αόρατος, το group θα με βλέπει, το party θα με βλέπει. Ωραία. Γιατί μου το κάνει αυτό? Μου βγάζει μια βλακεία. Τραβάω το βίντεο και ξαφνικά μου βγάζει ένα χρονομέτρημα από πάνω. Θα το διαγράψω, θα το ανεβάσω στο YouTube και θα το διαγράψω από το story μου. Αχ, για να ήταν bot στο κινητό. Για να ξέρω τι ήθελα να κάνω. Είστε σίγουροι, μπορεί να είναι trap? Το είχα πάθει, πήγα να το κάνω αυτό και με είχαν κάνει σε trap. Τότε γιατί δεν το κάνουμε εμείς το trap? Πατάω pause, οκ. Οκ. Έλα ρε φίλε μου το build. Όπα, τρακάραμε. Ωραία, εντάξει. Όχι, δεν το έχω. Δεν το έχω. Να, το βίντεο μπορεί να το δει. Λοιπόν, το έχω. Παιδιά, το έχω. Φέρει την κορώνα. Όταν ανεβάσω το βίντεο θα δεις ότι δεν έχω. Έλα ρε φίλε το κολοστόρν. Όπα, έκανα κατά λάθος σημείο και θα πεθάνουμε.
Και δεν ήμουνα τότε default. Ναι, είχα πεθάνει και δεν την πήρα. Ωραία, επιτέλους. Ναι, αυτό. Πρέπει να είναι εκεί. Ναι, και το θέλω, η αλήθεια είναι. Μπορεί απλά να το κλείσε πιο πριν. Εν τω μεταξύ μου αρέσει που έρχεται κάτι skin από κάτι σεζόν τέλειες και εγώ έχω το skin της πιο χάλια σεζόν. Όχι, έπεσα! Και τώρα παγιδεύτηκα στις κατούλες. Sorry γι' αυτό. Αλλά δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Ωραία, εντάξει. Δεν έχω ξύλο. Εν τω μεταξύ έχω μείνει 20 άτομα. Αυτό είναι που μου αρέσει. Υπάρχουν άτομα ακούω πυροβολισμούς και ανοιχτά chest. Και βρήκα καταραμένο. Πού έχετε πάει? Μερικές φορές απλά ξεχνιέμαι, ηρέμηση. Ναι, τέλος πάντων. Γιατί το κάνουμε αυτό, ρε φίλε? Έχουν μείνει τρεις ομάδες, παιδιά. Το έχουμε. Έξι άτομα. 2 ομάδες. Θα κερδίσουμε. No. Πού είναι η Δήμητρα? Έλα ρε φίλε. Και βαριέμαι τώρα να πυροβολάω. Δεν έχω όρεξη. Έλα. Ήρθα. Ήρθα. Την κορώνα την έχω ακόμα. Γιατί πήρα gold.
Κριστίνα το μεταξύ, όχι. Με πρόλαβε στο chat πριν. Στο chat πριν πες. Λίγο ακόμα. Victory! Ναι, ωραία. Κερδίσαμε το μεταξύ, το τράβαγα αυτό. Ρε, αυτό θα ανεβεί στο YouTube τώρα. Εν τω μεταξύ, αυτό είναι το πρώτο μας victory με όλους μας. Πάμε lobby να δω αν έχω το emote. Like. Όλοι like αμέσως τώρα, γιατί έφτασα τους 70, γεια.